Γεια σας. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω ένα πείραμα σήμερα, παύλα life hack, που το οποίο πρέπει να έχετε σαπούνι. Εδώ πέρα είναι τάπερ γεμάτο με νερό, μια βαρκούλα. Και λοιπόν ας αρχίσουμε. Εδώ πέρα παίρνουμε το μαγικό σαπουνάκι και βάζουμε λίγο στην πατονέτα μας επάνω. Δεν πειράζει και να έσταξε. Λοιπόν, παίρνουμε το βαρκάκι, το βάζουμε εδώ πέρα. Το είδατε αυτό που εκτοξεύτηκε, δεν το εκτόξεψα εγώ, σας το ορκίζομαι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να σας το εξηγήσω. Υπάρχει μια διαφάνεια του νερού, που αυτή η διαφάνεια, άμα βάλεις αυτό, αυτή η διαφάνεια διαταράζεται με αποτέλεσμα να εκτοξευτεί η βαρκούλα. Πώς σας φάνηκε? Πείτε μου και κάντε like και γραφή. Γεια σας.